όλα, η γιορτή αυτή γίνεται με την αφορμή την αυριανή επέτειο, 2 Δεκεμβρίου 2013, δηλαδή 100 χρόνια μετά από την Ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Η σκέψη ξεκίνησε κυρίως από τα πολύ μικρά παιδιά και στην πορεία όλοι είχαμε πράγματα που ήθελαν να κάνουν και η γιορτή πιστεύω θα κρατήσει μια ώρα και κάτι. Είναι κοντά μας, μικρή και μεγάλη. Στην πορεία θα σας παρουσιάσω έναν γιατί είναι πολλές συμμετοχές και πάρα πολύ όμορφες. Το πρώτο πράγμα που θα πούμε θα είναι σχετικό και με την Εκκλησία και με τον τόπο. Ταυτόχρονα, είμαστε και στον χώρο της Εκκλησίας κιόλας. Είναι ο 23ος ψαλμός του Δαβίδ που θα μας το πούν τα παιδιά και στην αρχή θα τον λέγαμε στα νέα ελληνικά. Αλλά τα παιδιά είπαν: εγώ ξέρω όλο το αλφάβητο και μπορώ να διαβάζω και αρχαία και ό,τι και να μου δώσει μπορώ να διαβάζω. Γι' αυτό θα μας τον πούνε και στα αρχαία. Η μετάφραση θα την πάρω εγώ γιατί τα παιδιά θέλουν το δύσκολο κομμάτι. Και τον διαλέξαμε γιατί λέει ότι είναι πολύ όμορφο πράγμα να γιορτάζει κανείς το δικό του τόπο και να αγαπάει και το δικό του τόπο και όλους τους τόπους του κόσμου. Και λέει επίσης κάτι που νομίζω ότι είναι το πιο πολιτικό μήνυμα που μπορεί να υπάρξει. Λέει: άρατε πύλας οι άρχοντες ημών, ανοίξτε τις πόρτες και πάρθητε πύλα αιώνιοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Ενώ αυτό το ποίημα το έγραψε ένας βασιλιάς, δεν είπε ανοίξτε την πόρτα για να περάσω, είπε ανοίξτε την πόρτα για να έρθει ο Θεός. Ξεκινώ με τη μετάφραση και τα παιδιά θα πούνε το δύσκολο κομμάτι που σας είπα. Του Κυρίου είναι όλη η γη και κάθε τι που τη γεμίζει. Οι οικουμένοι και όλοι όσοι κατοικούν σε αυτήν. Αυτός θεμελίωσε τη γη πάνω στις θάλασσες, στερέωσε τη γη πάνω στα ποτάμια. Ποιος θα ανέβει στο όρος του Κυρίου, ποιος θα σταθεί στον Άγιο τόπο του Θεού, αυτός που είναι αθώος της πράξης, αυτός που είναι καθαρός στην καρδιά. Αυτός θα λάβει ευλογία από το Θεό και θα βρει έλεος από το Θεό του σωτήρα του. Αυτή είναι η γενιά που ζητά τον Κύριο, που ζητά να προσκυνήσει το Θεό. Ανοίξτε διάπλατα τις πύλες άρχοντές μας και εσείς αιώνιες πύλες ανοίξτε διάπλατα για να έρθει ο βασιλιάς της δόξης. Τα παιδιά. Αυτή η γενεά ζητούντον τον Κύριον, ζητούντον το πρόσωπο του Θεού Ιακώβ. Εδώ πέρα είναι το κομμάτι που το λέγαμε όλα μας τα παιδιά. Αυτή άρεσε πύλες και τι σε θυμούτος ο βασιλεύς της δόξης. Ποιος είναι αυτός ο βασιλιάς? Κύριος, κρατέος και δυνατός. Κύριος δυνατός εν πολέμου. Αυτό θα το ξαναπεί η Φέδρα. Η Φέδρα πάει Δευτέρα Δημοτικού και ήρθε και μου είπε ότι ξέρει ό,τι και αν της πούμε και δεν την πειράζει που είναι στα αρχαία, είναι η πιο μικρή της παρέας. Κύριος, κρατέος και δυνατός. Ευχαριστούμε παιδιά. Μπορείτε να
θέσεις σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά. Τώρα θα έρθει η χοροδία μας και θα μας πει τον ύμνο της Κρήτης. Εγώ το έχω παίξει, δεν ήταν σαν παπά.
Στη συνέχεια θα ακούσουμε το «Αγρίμι και αγριμάκια μου» από τη χοροδία, σε συνεργασία με τη χοροδία αγρών του Παραδοσιακού Συλλόγου Τανίων Αφάρος και τον κύριο Νίκο Δρακάκη, τον Δημήτρη Σκαράκη και τον Αρσένη Παναγιωτάκη. Να πω βέβαια ότι και οι δύο χοροδίες θεωρούν αυτονόητο ότι δεν χρειάζεται να ακούμε σιωπηλή. Αγρίμια μου
Μαδάρες και ψηλά βουνά, γκρεμνά δάση σπηλιάρια, διαλέγαν να έχουν κατοικιά πάντα τα παλικάρια. Για να κρατήσουν την πίστη τους και να δοξάσουν τον Θεό, στήσανε άπαρτα κάψαρα προσευχής και με τερίζια μυρίδευτον αγώνων με κάθε εχθρό. Οι ερηνίτες, οι σπηλαιώτες, οι αναχωρητές, οι Άγιοι, μα και οι αδούλωτοι αγωνιστές της Δευτεριάς, τα μερωμένα λάθια, προτίμησαν από την βολή και τις ανέσεις του κόσμου τη δραχιά ζωή των αγριμιών. Νίκησαν τα γκρεμνά, τα σπηλιάκια και την αγριάδα της ανθρώπινης φύσης και των παθών τους και μας δείχνουν πως σήμερα, μα και για πάντα, τον δρόμο του αγώνα και της θυσίας, το μόνο δρόμο που οδηγεί από την ελευθερία, την τιμή και την αξιοπρέπεια του προσώπου στο ύψος της απόλυτης ελευθερίας της Βασιλείας του Θεού, όπου καλεί τσαγίους και γέμεται, τσαγένους και χορεύει. Μετά από το Ριζίτικο και τις Μαντινάδες, της χοροδίας μας και των παιδιών από το Σύλλογο Φάρος και την κυρία, να πω ότι έχουμε και μερικές Μαντινάδες από έναν μικρό μαθητή, που ίσως να μην θέλει να τον πω μικρό, γιατί χάρηκα τόσο πολύ που τον άκουσα να τραγουδάει, σαν να ήταν πολύ μεγάλος τραγουδιστής. Και είναι ο Ευτύχης ο Κουκάκης, Ευτύχη Έλληνας από την Ένωση. Και έκανε μια γιορτή το 4ο Οκτώβριο, ποιος κάνει. Ναι, εσύ που είσαι. Ωραία, αυτή είναι στο 8ο Δημοτικό Σχολείο και παρακολούθησα τη γιορτή των σχολείων, το 4ο και το 8ο μαζί. Κάνανε όλη την εβδομάδα που πέρασε, κάθε πρωί γιορτή για μία ώρα μόνο, αφιερωμένη στην Ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα και μετά το μάθημα συνεχιζόταν κανονικά. Και όλος ο κόσμος, μαμάδες, μπαμπάδες, γνωστοί, συγγενείς πηγαίναν όποια μέρα ήθελαν να δουν τα παιδιά, που κάθε μέρα κάναν την ίδια γιορτή. Και εκεί πέρα είπα στις δασκάλες ότι κάνουμε την γιορτή μας και θέλαν να συμμετέχουν. Αλλά είπαμε δεν προλαβαίνουμε να σας βοηθήσουμε γιατί θέλει πολλή προετοιμασία και να ενημερώσουμε όλους τους γονείς. Αλλά όμως ο Ευτύχης μπορούσε να έρθει. Και θα μας τραγουδήσει αυτό που τραγούδισε μέσα στο σχολείο και από κάτω όλο το κοινό τον βοηθούσε. Γιατί αυτό που τραγουδάει ο Ευτύχης μετά το ξανατραγουδάμε εμείς με τον τρόπο που θα σας δείξει ο Ευτύχης. Θα δείτε πώς πάει, θα βοηθάει και χοροδία. Τραγούδι κάνει ο κριτικός, κάθε χαρά και πόνο. Έλα, έλα, κάθε χαρά και πόνο. Και λέει ότι αισθάνεται με Μαντινάδες μόνο. Και λέει ότι αισθάνεται με Μαντινάδες μόνο. Χαίρομαι που είμαι κριτικός κι όπου σταθώ το λέω. Έλα, έλα, κι όπου σταθώ το λέω. Με Μαντινάδες χαίρομαι, με Μαντινάδες κλαίω. Με Μαντινάδες χαίρομαι, με Μαντινάδες κλαίω. Θα ήθελα να ήμουν αητός, να ανοίγα τα φτερά μου. Έλα, έλα, να ανοίγα τα φτερά μου. Την Κρήτη να καμαρώνα σε κάθε πέταγμα μου. Την Κρήτη να καμαρώνα σε κάθε πέταγμα μου. Να μπόραγα, να αγόραζα μια μέρα το πλανήτη. Έλα, έλα, μια μέρα το πλανήτη. Να του αλλάξω το όνομα, να τον βγάλω Κρήτη. Να του αλλάξω το όνομα, να τον βγάλω Κρήτη. Να μου γεράκι στα σφαγιά, αετός στο ψιλορίτη. Έλα, έλα, αετός στο ψιλορίτη. Για να θωρώ από ψηλά την ομορφιά σου Κρήτη. Για να θωρώ από ψηλά την ομορφιά σου Κρήτη. Όπου κι αν πάω κουβαλώ χώμα του ψιλορίτη. Έλα, έλα, χώμα του ψιλορίτη.
τη γη μπολιάζω να γίνει, ούλος ο κόσμος Κρήτη. Τη γη μπολιάζω να γίνει, ούλος ο κόσμος Κρήτη. Ούλος ο κόσμος απ' τη μια και η Κρήτη από την άλλη. Έλα, έλα και η Κρήτη από την άλλη. Ό,τι πατέρνει ζυγαριά στην Κρήτη γέρνει πάλι. Ό,τι πατέρνει ζυγαριά στην Κρήτη γέρνει πάλι. Ευχαριστούμε τον Ευτύχη, τον χαίρονται, τη μαμά και ο παπάς. Να πω επίσης ότι η δασκάλα του Ευτύχη μας έδωσε ένα βίντεο που εγώ δεν έχω ξαναδεί ποτέ και δεν πίστευα ότι υπάρχει τέτοιο ντοκουμέντο. Ο Χατζημιχάλης Γιάνναρης με το Βενιζέλο και τον αναγνώστη μάθηκαν να υψώνουν τη σημαία στο Πυρκά πριν 100 χρόνια. Αυτό το βρήκαμε, λέει, στο αρχείο της ΕΡΤ, που είναι ανεβασμένο στο ίντερνετ. Και όταν το βρήκα, ταυτόχρονα έτυχε και το βρήκαμε όλοι όσοι δουλεύαμε για αυτή τη γιορτή και έτσι βρέθηκε 2-3 φορές το ίδιο βίντεο που είναι πολύτιμο και θα το δείτε προς το τέλος της γιορτής. Η δασκάλα του Ευτύχη που μας βοήθησε και μας βρήκε αυτό το καταπληκτικό ντοκουμέντο είναι η κυρία Αντωνία Μαμουνάκη. Να το πω γιατί μας βοήθησε πάρα πολύ και θέλω να το πω. Τώρα θα ακούσουμε από τη χοροδία μας το τραγούδι «Σου χαρίζω όλα όσα έχω».
1η Δεκεμβρίου του 1913 έμαθαν οι κριτικοί ότι τώρα λέγονται ξανά και επισήμως Ελλάδα. Είχαν περάσει πολλά χρόνια του υποκρατεία, είχαν ζήσει πολλές επαναστάσεις, είχαν ακούσει πολλές υποσχέσεις. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος δεν σκεφτόταν την ένωση της Κρήτης με την υπόλοιπη απελευθερωμένη Ελλάδα σαν μια πιθανή ιστορική εξέλιξη, αλλά την απαιτούσε. Επειδή βασιλιάδες και πρίγκιπες καθυστερούσαν τις διαδικασίες της Ένωσης, ο Βενιζέλος οργάνωσε το 1905 μια επανάσταση στο Θέρισο. Η περίφημη επανάσταση του Θερίσου ζητά ανάμεσα στα άλλα ένωση της κρητικής πολιτείας μετά της μητρός πατρίδος. Αξίζει να πάει κανείς μια επίσκεψη στο Μουσείο του Θερίσου, είναι στην είσοδο του Θερίσου, πάρα πολύ παλιό, σχεδόν ετοιμόρροπο, είναι παλιό σπίτι. Κάποιος έδωσε το παλιό σπίτι, κάποιος παππούς και έγινε αυτό το μουσείο. Αξίζει να πάει κανείς σε αυτό το μουσείο για να διαβάσει τις εφημερίδες της εποχής, που είναι κρεμασμένες γύρω-γύρω. Οι Κρήτες βουλευτές, με γενικό ψήφισμά των το 1905, ζητούν αυτό που επιτεύχθηκε τελικά το 1913, δηλαδή 8 χρόνια αργότερα, με το γεγονός πια της Ένωσης με την υπόλοιπη ελεύθερη Ελλάδα. Να πω εδώ πέρα επίσης μια σημαντική αφορμή για την τωρινή γιορτή. Ένας παππούς που έζησε σαν παιδάκι την ημέρα της Ένωσης στο Φουρνέ, μία μέρα είπε «Κατέσυντα γιορτή είναι σήμερα». Και εγώ δεν καταλάβαινα καν τι ρωτά, έτυχε να είναι μια 1η Δεκεμβρίου στο Φουρνέ και είπε «Δεν το πιστεύω αυτό που σήμερα το άκουσα στην τηλεόραση». Κάποιος δημοσιογράφος από ένα χανιώτικο κανάλι στεκόταν μπροστά στην αγορά με ένα μικρόφωνο και ρώτησε όλα τα παιδιά που περνούσαν τι γιορτή είναι σήμερα και ούτε ένα παιδί δεν είπε «Σήμερα γίναμε Ελλάδα». Και λέει εγώ αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω γιατί το έζησα και όλη μέρα παίζανε οι καμπάνες και δεν νόμιζα ότι είναι ψέματα ο δημοσιογράφος, ότι είναι αστεία από τις ειδήσεις. Και τώρα που σε ρωτώ, δεν πιστεύω τα αυτιά μου. Και λέω με αυτή την αφορμή ας κάνουμε μια γιορτή για την Ένωση που εγώ την έμαθα από αυτόν τον παππού. Για τα παιδιά. Γιατί παρατήρησα ότι σε όλες τις γιορτές που πήγα όλοι ήταν μόνο ενήλικες και δεν συμμετείχε κανένα παιδί εκτός και αν κάποια δασκάλα ή κάποιος δάσκαλος σκέφτηκε να γιορτάσει μέσα στην τάξη του αυτού του γεγονός. Παρακάτω θα ακούσουμε τη σύνθεση, την ποιητική σύνθεση «Δεσποτικό Συλλήτουργο». Είναι μια σύνθεση του κ. Νίκου Δρακάκη. Θα απαγγείλει ο κ. Νίκος Δρακάκης μαζί με τον Κώστα του Τζορτζάκη. Υψώνουμε σημαία Λευτεριάς, 1η Δεκεμβρίου 1913, 2013. Δεσποτικό Συλλήτουργο, γη κι ουρανό ενώνει, μια του Δεκέμβρη στα Χανιά η Κρήτη ξεφαντώνει. Χωρί Αγίων χαίροντες, ουράνιο πανηγύρι, γεύγονται δείπνο μυστικό, πίνουν κοινό ποτήρι. Κάθε ψυχή μύρος σκορπά και αναστάσει μάνθη, τη μία μας στο Γολγοθά του γένων μας τα πάθη. Ποιος κατοικεί σαν ετοφολιές και σαν γρημιώτη μέρια, ποιος είναι πόλη διασκελά και φτερουγά ως τα αστέρια. Στρατιώτης Νάνη Βασιλιάς, διάκονος ή δεσπότης, της Ρωμιοσύνης θησαυρός, της δόξας της πρώτης. Ακρίτας ή Αρχάγγελος, σταυραετός Πετρίτης, σημαία να υψώσει Λευτεριάς, στα φρούρια όλης της Κρήτης. Σημαία να υψώσει με σταυρό, λαθροστεφανωμένη, από το φρούριο του Φυρκά σ' όλη την οικουμένη. Μια του Δεκέμβρη ήτανε, κι ως το έγραψε ιστορία, το αίμα ποτάμια κίνησε για να έρθει η ελευθερία. Για την τιμή, την λευτεριά, την πίστη, την ελπίδα, και εμείς να πάμε όπου καλεί, γλυκιά η μάνα πατρίδα. Μια του Δεκέμβρη ο καθής, ας βάλει τη στολή του και τη σημαία της λευτεριάς να υψώσει στην ψυχή του. Κυριακή 1η Δεκεμβρίου, 10 το πρωί, να είμαστε όλοι εκεί, μετά τη συνοδική Θεία Λειτουργία, να σμίξουμε με τη γαλανόλευκη στη συμβολική πορεία μέχρι την ύψωση όλων μας ως την αληθινή ελευθερία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Θα επαναλάβω τα λόγια που είπε ο κύριος Νίκος Αδρακάκης. Αύριο, 1η Δεκεμβρίου, θα γίνει συνοδική Θεία Λειτουργία στη Μητρόπολη των Χανίων, γιατί στα Χανιά υψώθηκε πρώτη φορά η ελληνική σημαία, που ήταν τότε η πρωτεύουσα της Κρήτης. Και μετά θα γίνει πορεία προς το Φυρκά, όπου θα ξαναυψωθεί η ελληνική σημαία, θα υπάρχει συμμετοχή διάφοροι σύλλογοι, αλλά κυρίως έχει σημασία να είμαστε εμείς, ανεξάρτητα από αν είμαστε κάποιοι σύλλογοι ή όχι. Αυτό που ακούω να λένε να πάτε γιατί θα γίνει κάτι εντυπωσιακό στον ουρανό με τα F-16, εγώ δεν σας λέω να πάτε γι' αυτό, ούτε νομίζω ότι η γιορτή γίνεται με αφορμή κάτι εντυπωσιακό. Επαναλαμβάνω απλώς αυτό που είπε ο κύριος Νίκος. Τώρα θα ακούσουμε τα παιδιά σε ένα ποίημα με τίτλο 1η Δεκεμβρίου 1913. Γιορτάζει ο κάθε κριτικός και κάθε κόρη που κοίταξε τις θάλασσες και τα λευκά τα όρη. Πότε θα έρθει το μήνυμα, θέλω να αναστηθούμε και με τον άλλο Έλληνα μαζί στην Άγια Λαύρα, στον πύρδο και στα πέρατα της αγάπης να βρεθούμε. Θέλω να μου το πεις μαζί να το γιορτάσω, γιατί είσαι αγάπη ακριβή, το λίγο είναι πολύ και το πολύ αιώνιο. Και ο ένας έγινανε πολύ και η στιγμούλα χρόνια. Είμαι στην Κρήτη κριτικιά και στην Ελλάδα Κρήτη, είμαι στον κόσμο ελληνική, γιορτή του Ψιλορίτη. Και η καμπάνα που χτυπά μια 1η Δεκεμβρίου ακούγεται χρόνια μετά ένα αιώνα βίου. 2013 ευχές στέλνουν στους φίλους σε κάθε ελληνική μεριά, σε όλες τις γης χορευτές, μικρούς, μεγάλους και παλιούς και παραγγέλνουν. Μην ξεχνάς πως ζωή έχει ζήσει, τα δώρα που σου κάνουνε χαρά που έχεις γνωρίσει. Πόσες στιγμές, βροχή μου, που γνώρισες, Ανατολή Ανατολών και βίου. Πόσες σελίδες δε παιδιά η ιστορία γράφει, πόσες σελίδες δάκρυα ο Γιάννης υπογράφει. Γιάννης ο Μακρυγιάννης. Το βιβλίο του Μακρυγιάννη «Οράματα και θάματα» ξεκινάει ως εξής. «Εις την δόξα, εις την δόξα, εις την δόξα του Θεού, της Αΐα Τριάδος, της Θεοτόκος, του Αγιάννη του Βαφτιστή και πάντα των Αγίων και του Αγίου Βασιλείου, να πρεσβεύσει εις την παντοδυναμία του και εις την βασιλεία του, να μας λευτερώσει από την κακία μας, από την διοτέλειά μας και από τα πάθη μας και από την επιβουλία των ξένων». Ήταν οι πρώτες σειρές από τα οράματα και θάματα του στρατηγού Μακρυγιάννη. Στη συνέχεια θα ακούσουμε και πάλι τη χοροδία μας στο τραγούδι «Η Κρήτη γιορτάζει». Να σας πούμε ότι το τραγούδι αυτό, όπως και το τραγούδι «Σου χαρίζω» που ακούσατε προηγουμένως, έχει γράψει λόγια και μουσική Αμφιθέα Πολυχρονάκη, παρουσιάστρια και κανόνια της σημερινής μας εκδήλωσης.
Στη συνέχεια θα δούμε αυτό το καταπληκτικό βίντεο ντοκουμέντο από πριν 100 χρόνια παρά μία μέρα ακριβώς. Αν έχετε δει ποτέ φωτογραφία, εγώ το είδα αρκετές φορές για να μπορέσω να ξεχωρίσω τα πρόσωπα. Ίσως να είναι σε μερικούς οικείους ποιος είναι ο Χατζημιχάλης Γιάννης, αυτός με την τεράστια άσπρη γενιάδα. Η μορφή του Βενιζέλου φαίνεται και αυτός με το μαύρο μπερέ που κρέμεται λίγο είναι ο Μάντζακας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την χοροδία της Μητροπόλεως μας. Τα παιδιά που έπαιξαν μουσική ήταν η Μαρία Ειρηνάκη, ο Λευτέρης Βαγγούσης, ο Ραφαήλ Καναλάκης. Επίσης, θα συνεχίσουμε για λίγο ακόμα με το ριζίτικο της Ένωσης, με την παρέα των ριζιτών, Φάρος που είναι κοντά μας. Θα χορέψουμε και πεντοζάρι για μας και για την Ένωση κυρίως, την επέτειο της Ένωσης. Λαούτο θα παίζει ο Παύλος Παπαδάκης, πιθανόν και πατέρας και γιος. Επίσης,
Ναι. Επίσης στο ακορντεόν ο Παναγιώτης Πανουδάκης μας βοήθησε σε όλες τις πρόβες. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους.
μας συγκινήσατε, μας ξυπνήσατε, μας κάνατε ξανά πάλι να νιώσουμε τι έχουμε και τι χάσαμε με πολλούς τρόπους, αλλά αυτό που παραμένει μέσα σας και μέσα μας δεν χάνεται ποτέ, ακόμα κι αν το ζηλεύουν όσοι ήρθαν για να το πάρουν, με πολλούς άλλους τρόπους, εκτός από εκείνους που ξέρανε παλιά. Ωστόσο, η λεβεδιά δεν παίρνεται. Και γι' αυτό τον λόγο, ακόμα κι αν τη ζηλεύει, θα παραμένει εδώ, μέσα στις καρδιές μας, για να μας βοηθάει να γεννόμαστε ένα. Νιώθω περήφανος, λόγω της συνέπειας αυτής της Ένωσης της Κρήτης με την Ελλάδα, που βρίσκομαι εγώ ως μη κριτικός εδώ σε αυτόν τον τόπο, για να ζω αυτές τις στιγμές, και ευχαριστώ όλους τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης, που μας βοήθησαν απόψε να νιώσουμε ξανά πάλι τη χαρά να είμαστε μία, η Ελλάδα η ευλογημένη, αυτή η οποία γέννησε και γεννά συνεχώς αυτούς που θα είναι οι συνεχιστές της ελευθερίας και της ουράνιας και της επίγειας. Της επίγειας τα παιδιά μας τα οποία αγωνίζονται, και εύχομαι ο Θεός να τα ευλογεί πάντοτε, όπως τα είδαμε απόψε, και όπως αυτά σαν προζύμι θα δώσουν και στους υπόλοιπους να ξυπνά μέσα αυτό που υπάρχει αιώνια, η ελευθεριά ως δώρο του Θεού. Αλλά όχι μόνο, και εκείνοι κυρίως οι Άγιοι άνθρωποι που έζησαν μέσα σε αυτόν τον ελεύθερο τον τόπο, τον ενωμένο ως μια Ελλάδα, όπως ο γέροντας Πορφύριος που έγινε με τον αγώνα του ελεύθερος κοντά στην χάρη του Τριαδικού Θεού, για να τον τιμούμε αυτές τις μέρες ως Άγιο όλων των Ελλήνων. Αυτή την ένωση του Τριαδικού Θεού, που μας προκαλεί να την ακολουθήσουμε ξυπνώντας από το λίθαργο που μας επέβαλε η νέα εποχή, αυτή την ευλογία και την αγιότητα και την ελευθερία να την ακολουθήσουμε όλοι μας, γιατί αυτό δίνει την αληθινή ποιότητα στη ζωή μας. Συγχαρητήρια στους συντελεστές όλους, από την Αμφιθέα, τον κύριο Δρακάκη, τους μουσικούς, τη χοροδία της Μητροπόλεως μας, όλους έναν το σύλλογο τον παραδοσιακό που μας έδωσε απόψε αυτή τη ζωντάνια, έναν και εκείνους που είναι πίσω από όλα αυτά και εργάστηκαν αυτή την περίοδο με την αγάπη μεταξύ τους να δώσουν αυτή την εκδήλωση. Επιτρέψτε μου να πω ότι δεν θεωρώ πως είναι απλά μία κάποια εκδήλωση, αλλά μια αφετηρία, ένα έναυσμα να ξεκινήσουμε πάλι τους καινούριους αγώνες με αυτούς τους τρόπους και τον δυναμισμό που μας άφησε ως σκητάλη εκείνη η εποχή, για να έχουμε στη δική μας τη σημερινή τον τρόπο να ζήσουμε αληθινά και να προχωρήσουμε προς το μέλλον. Χρόνια πολλά, να είναι πάντοτε ευλογημένη από το Θεό η Ελλάδα μας, Κρήτη μαζί με την παλιά την Ελλάδα, και οι Κρήτες και οι υπόλοιποι, ως Έλληνες, ως αδέλφια, ως παιδιά του Θεού. Χρόνια πολλά και ευλογημένες σε όλους.